Τώρα φαίνεται καλύτερα, ρε. Δεν έχει βάλει αυτό λίγο το κινητό του. Μπαίνει ιδιαίτερο. Θα ουρλιάσει. Βλέπεις σταματάει ο Κωνσταντίνος, βρίζει. Έχει πιο αγρία τώρα. Ο μονόφθαλμος. Ο μονόφθαλμος. Τώρα σαν να μπήκε καλύτερα. Έλα μην μου λέει τώρα πατάρι λόγω. Θα μην πατάω. Το ξέρεις και εσύ. Μαλάκα. Ποιος είναι αυτό? Τι έκανε το παλικάρι, ρε φίλε? Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Τώρα ακούγεται τώρα. Γιατί δεν έκανε άλλο. Τι είναι αυτό που ακούγεται, τι να φορά? Μαλάκα χωρίς πλάκα, τώρα ακούγεται. Είναι το μόνο που ακούγεται. Γιατί πήγε το άλλο. Τι θέλω. Μαλάκα κοντεύει να το φτάσει ο Κωνσταντίνο. Μου φαίνεται ή έκοψε τώρα να πετάει λάδι? Πέταξε τώρα. Ναι. Μπο, το είδες. Πήγε καλύτερα. Πώς έκατσε κάτω. Δεν παρατήρησα. Τραβάω βίντεο. Γι' αυτό πάθα τραβά τα αστέρια. Το έστρεψε πολύ. Μαλάκα γλυφράει τώρα. Τώρα ξέρεις, αρχίζει η υγρασία. Αρχίζει και κάνει κρύο και είναι κομπλέ. Αυτό είναι καλό για να... Δεν θα το νιώθω πολύ. Τι πω μαλάκα. Πω, ποιος είναι αυτό? Δώσε. Τι λες ρε μαλάκα έτσι? Τι τέρας είναι αυτό? Στέγας! Τέρας είναι αυτό, το βγάζω στο Facebook. Πω τι τέρας είναι αυτό, ούτε ιταλικό να ήτανε. Πω τι τέρας! Τι τέρας, θα γίτανε και από κόντα. Αυτό ενθουσιάζομαι. Δονούμε. Αν να δω έτσι βίντεο στο βράδυ θα δω αυτό μάλλον, τα βίντεο στο Facebook. Τι να μας πεις και εσύ? Και εσύ.
Χασουλάκι. Κίντερ. Θεέ μου, τι τέγας. Οπ. Πάλι έγινε πάνω. Τι είναι? Μπαίνει χαλάρα. Έτσι, φίλε μάγκια, δεν είναι, το περιμένεις. Σήκωσε θερμοκρασία, λες. Νάτος ο πολεμιστής. 5 λεπτά. Παραστάς. Είναι ο τελευταίος των Μογγόλων. Προάλλες στον Ιταλικό, όχι. Ο τελευταίος των Ιταλών. Ο τελευταίος των Βιετκόν, Κορεάτης είναι. Γιατί δεν το ανοίγει άραγε τώρα. Ναι, βασικά γιατί δεν ανοίγει και γιατί ήταν εδώ. Αυτή η παιδιά είναι η μυστική δύναμη. Δεν ακούγεται, δεν φαίνεται, αλλά σκοτώνει. Μαλάκα έκοψε πολύ το ρυθμό του ο Κωνσταντίνος. Και ο Μπάνι. Έχει. Ένας προβολέας είναι γυαλού. Έχει Δεν μου φαίνεται. χαλάς, έχει καεί το ένα φως. Το προβολάκι το κάτω. Α, Μπορεί, δεν έχω Για κοίτα τώρα που έρχεται. Το ένα αλλού φωτίζει και το άλλο αλλού. δεν θα το ψήσεις και αυτό μαζί με την πλάτσα, Το ξέρω. Όχι ρε μαλάκα, κοίτα. Όπου βλάβει, εσύ δεν θα το κοιτάς καν. Όχι ρε μαλάκα, κοίτα. Εντάξει, κοιτάει κανένα τα αριστερά πάντα. Κρύωσε ρε. Αλλά κρυώνει τώρα. Και αυτό κρυώνει τώρα. Τώρα αρχίζει και το ανοίγει. Αυτό μόνο για να τη μάθει τη τέτοια. Εντάξει, το αμάξι είναι πολύ μπροστά. Ας έρθει και ο καταραμένος με το αίμα να μας κλάσει τα αρχίδια. Ας έρθει και το τέγας, δεν έχουμε... Ας έρθει και το τέγας, δεν έχουμε πρόβλημα. Πώς είμαστε μια μάτια ιαπωνικά. Κάτι αρχιδιανά, κάτι Τώρα στην ευθεία. Καλά είναι αυτά, του σπίγου, του Μάικ, του Βασιλάκη. Ποιος είναι αυτός? Α, γόρι μου. Αγοράζω όλα κάτω. Καταργήστε. Τρέκα σε ματάκανε τα λάστιχα, τα 59 έτσι. Σαν που τα πιάνει ζεμαράκι με να τιμωρήσει τα φίλου, ρε μαλάκα. Έμενε η πέτσα πάνω. Α, μου θυμίζει λίγο το Τίγκρα σε αυτό εγώ. Μοιάζει ρε μάλλον. Να, μοιάζει. Αυτό όμως δεν είναι το 16, είναι το 18. 16, τι θα είναι ρε μαλάκα η πατάτα. Και τι πατάτε? Σάπια. Τώρα θέλω να ρωτήσω το παλικάρι. Παιδιά, Αν το είναι μαθάκι σάπια. 16 είναι. Δεν ξέρω. Το Μιάτα 16 είναι. Είδες που σου λέγα. Φαίνεται το αμάξι Φοράει από μακριά. τίποτα, κάνα μπλοκέ διαφορετικό, τίποτα. Μπλοκέ, Α, το 18 Ναι. Αν και την επόμενη χρονιά πάλι το βάζαμε μπλοκέ, οπότε... 16 δεν βγήκε με μπλοκέ από ό,τι ξέρω. Όχι. 16 δεν βγήκε με μπλοκέ. 16 μπλοκέ. Μόνο 18 διαφορούσαν μπλοκέ πάνω. Άμα είναι έτσι, να πρέπει να πω 18. Πάει βόλτα τώρα. Πόσα βγάζουν αυτά κάτω? Πάρα βγάλει γκόμενα. 116, 120 έλεγα τώρα. Δεν βγάζει.
Και εμείς έτσι νομίζαμε, αλλά δεν βγάζει τόσο. Το έχετε πάρει πρόσφατα? Ναι, πριν κανένα δάμι. Ωραία αμαξάκι, εντάξει. Τουλάχιστον παίζει ωραία. Εντάξει, είναι, ξέρεις, για να μάθεις, ας το πούμε έτσι, το entry level Αυτό, είναι αυτό. καλύτερο. Και εγώ πριν 5 μήνες ένα μαρτού πήρα βασικά. Έπιασε πάρα πολύ. Εντάξει. Και μια τάκια σκεφτόμουν, αλλά εντάξει. Είπε το όνομα. Είναι καλύτερη φάση. Οφ! Πίστα μιλάμε. Όπα. Ξέρεις τι, γιατί το είναι ρε παιδί μου πολύ αδύναμο. Το MRT είναι 18, δεν είναι? Είναι 18 για όλα μπλοκέ, είναι 43. Το 18 πρέπει να είναι ωραίο, αλλά Από το δηλαδή θα φτύνει πάνω στην πλαγιά. Θα πάμε και μια βουλκανιζατέρ. Αλλά έχουν πέσει ξέφυλα τα... Εντάξει, μόνο ξέρεις τι, είναι το αδερφό μου και Εντάξει. έκλεισε τα 18 Μου αρέσει.